Πώς μπορώ λοιπόν να επικοινωνήσω με τον άλλον σωστά? Είχα πάει στο ιατρείο ενός ακτινολόγου και πριν από μένα ήταν μία γιαγιάκα που είχε έρθει με τον άντρα της. Και όταν βγήκε έξω η γιαγιά, επειδή ο ακτινολόγος της έκανε παρακέντηση, με το που βγαίνει γυρίζει ο παππούς και τη λέει «Σε πόνεσαι?» Ήταν τόσο γλυκό, τόσο τρυφερό. Η αγωνία του παππού αν η γιαγιά του πόνεσε. Παιδιά, μου άρεσε. Πόσο μου άρεσε, πραγματικά. Χαίρομαι τόσο πολύ όταν βλέπω ηλικιωμένα ζευγάρια με πραγματική αγάπη μεταξύ τους. Δυστυχώς, τα περισσότερα ζευγάρια που είναι αρκετό χρόνο μαζί, 10, 15, 20 χρόνια και παραπάνω, έχουν καταλήξει να είναι συγκάτοικοι. Να είναι απλά συγκάτοικοι και τίποτε άλλο, τίποτα παραπάνω. Λόγω των πολλών ετών έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλές συνήθειες. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν μάθει να ζουν μαζί. Έχουν μάθει ο ένας τον άλλον τις ιδιαιτερότητές του, τα προτερήματά του, τα ελαττώματά του. Έχουν προσαρμοστεί, έχουν συμβιβαστεί με όλα αυτά και απλά περνάνε την κάθε τους μέρα. Μιλώντας με ανθρώπους που είναι πάρα πολλά χρόνια σε μία σχέση, οι περισσότεροι γυρίζουν και λένε έτσι είναι, τι να κάνω?» Αλλά έχει μια μιζέρια, έχει μια ητοπάθεια αυτό το τι να κάνω. Φυσικά και μπορείς να κάνεις πράγματα, φυσικά και μπορείς να το αλλάξεις, αλλά επειδή έχουν περάσει χρόνια, θέλει δουλειά. Δεν υπάρχει μαγικό ραβδάκι, δεν γίνεται από τη μία στιγμή στην άλλη. Τις περισσότερες φορές όμως, λόγω της συνήθειας, λόγω του βολέματος, που κανένας μας ουσιαστικά δεν θέλει να ξεκουνήσει και να ξεβολευτεί, μιζεριάζουμε μέσα σε μία μετριότητα, μέσα σε ένα συνηθισμένο και θέλουμε άλλα πράγματα και λαχταράει η καρδούλα μας άλλα πράγματα, αλλά τι λέμε, τι να κάνω. Και δυστυχώς στη σύγχρονη εποχή πάρα πολλοί ψάχνουν να βρούνε τη χαρά εκτός του σπιτιού τους. Είτε με διάφορα χόμπι που κάνουν, αλλά σε σημείο υπερβολής. Είναι άλλο να ασχολείσαι με το χόμπι σου 1, 2, 3 φορές την εβδομάδα και άλλο να μην κάνεις τίποτε άλλο παρά μονάχα να ασχολείσαι με αυτό, να αφιερώνεις κάθε ελεύθερο λεπτό της ημέρας σου με το δικό σου χόμπι, ή πηγαίνουν και δημιουργούν μια παράλληλη σχέση για να παίρνουν χαρά και αποδοχή από εκεί τη στιγμή που δεν μπορούν να το βρούνε μέσα στο σπίτι τους. Αλλά σίγουρα οι περισσότεροι έχουν αποδεχτεί την κατάσταση και σου λένε τι να κάνω. Αν θέλεις να κάνεις, αν χτυπάει η καρδούλα σου, αν γουστάρεις να βγεις έξω από τα όρια της ασφάλειάς σου και να δημιουργήσεις ξανά μία σχέση έτσι όπως την ονειρεύεσαι και τη λαχταράς, σε μία μακροχρόνια σχέση θα χρειαστεί να ξεκινήσεις από το 0. Θα χρειαστεί να χτίσεις τη σχέση από την αρχή. Δεν είστε οι άνθρωποι που παντρευτήκατε. Έχετε αλλάξει όλα αυτά τα χρόνια. Και ο ένας και ο άλλος. Αν θέλεις να τα αλλάξεις, μπορείς. Αλλά θέλει δουλειά. Δεν είναι κάτι εύκολο. Και δεν είναι κάτι που έχει και εγγυημένη επιτυχία, γιατί και οι δύο πλέον είστε διαφορετικοί. Αν σε αυτό συμφωνεί και ο ερωτικός σου σύντροφος και είναι διατεθειμένος να δουλέψει μαζί του για να χτίσετε τη σχέση σας, τότε θα γίνει πολύ πιο εύκολα, πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο ανώδυνα. Όμως, μπορεί ο σύντροφός σου να είναι βολεμένος. Μπορεί για τους δικούς του λόγους να μην θέλει να αλλάξει, να μην θέλει να δοκιμάσει, να μην θέλει να κάνει κάτι. Εξαιρετικά. Ανάλαβε την ευθύνη. Πάρ' το πάνω σου. Ξεκίνα εσύ να χτίζεις τη σχέση σας από το 0. Εσύ έχεις τη γνώση, εσύ έχεις την ευθύνη. Μπορεί να πετύχει, μπορεί να μην πετύχει. Αλλά σίγουρα κάτι θα αφήσεις στο τέλος. Πώς μπορώ λοιπόν να ξεκινήσω να το χτίζω όλο αυτό από την αρχή, έχοντας ήδη έναν σύντροφο τόσα χρόνια και έχοντας παγιώσει όλες αυτές τις συνήθειες μεταξύ μας? Πάνω και πρώτα απ' όλα, ερωτεύσου ξανά. Για να ερωτευτείς ξανά τον σύντροφό σου, κάτσε με χαρτί και με μολύβι και θυμήσου όλα εκείνα τα πράγματα που σε έκαναν να τον ερωτευτείς στην αρχή. Μικρά και μεγάλα. Απλά και σημαντικά. Ό,τι και αν ήταν αυτό που σε έκανε να τον ερωτευθείς. Μπορεί να ήταν το στραβό του χαμόγελο. Μπορεί να ήταν ο τρόπος που σε έπαιρνε αγκαλιά.
Μπορεί να ήταν ο τρόπος που αντιμετώπιζε τις καταστάσεις, μερικά από αυτά που σε έκαναν να τον ερωτευθείς. Τα περισσότερα υπάρχουν ακόμα. Εστιάσου στο να τα βρεις. Εστίασε στην προσοχή σου στο να αρχίσεις πάλι να τα παρατηρείς. Όλα αυτά σου είχαν δημιουργήσει θετικά συναισθήματα κάποτε. Αν τα προσέξεις πάλι, θα αρχίσουν να σου δημιουργούν τα ίδια θετικά συναισθήματα και θα σε οδηγήσουν σιγά σιγά να τον ερωτευθείς ξανά. Το δεύτερο που χρειάζεται να κάνεις είναι να χτίσεις την ασφάλεια για να μπορέσεις να χτίσεις την επικοινωνία. Και τι εννοώ? Προκειμένου να επικοινωνήσω με τον οποιονδήποτε άνθρωπο, χρειάζεται να νιώθω ασφάλεια μαζί του. Όσο πιο ασφαλής νιώθω με αυτόν που είναι απέναντί μου, τόσο πιο εύκολο μου είναι να πω την αλήθεια μου, να ανοιχτώ, να εκφραστώ, να διεκδικήσω. Για να μπορέσω όμως να τα κάνω αυτά, χρειάζεται να νιώθω ασφάλεια. Χτίσε λοιπόν μέσα στη σχέση σας την ασφάλεια. Βοήθησε το σύντροφό σου να νιώθει ασφαλής μαζί σου. Να είσαι ανοιχτή στο να ακούσεις το οτιδήποτε από εκείνον. Να είναι εκείνος ανοιχτός να ακούσει το οτιδήποτε από εσένα. Και την ασφάλεια μπορώ να την πετύχω με το τρίτο βήμα. Καλύπτοντας κάποιες βασικές ανάγκες του συντρόφου μου. Πρώτα απ' όλα, χρειάζεται να νιώθει ότι είναι αποδεκτός και εσύ το ίδιο θέλεις. Να ξέρεις ότι ο άλλος που είναι απέναντί σου σε θέλει για αυτό που είσαι. Σε θέλει έτσι όπως είσαι. Δεν έχει σκοπό να σ' αλλάξει. Σ' αγαπάει για αυτό που είσαι. Χρειάζεται να νιώθει ότι τον αγαπάς. Πες του το, εκδήλωσέ το, φρόντισέ τον, δείξ' του την αγάπη σου. Ακριβώς όπως και εσύ έχεις ανάγκη ο άλλος να σου δείχνει την αγάπη του, να σου λέει ότι σ' αγαπάει, το ίδιο πράγμα έχει ανάγκη και εκείνος. Προσέφερέ του τα. Δεν με ενδιαφέρει αν είσαι θυμωμένη μαζί του. Δεν με ενδιαφέρει αν έχεις απογοητευτεί. Αυτή τη στιγμή θέλεις να χτίσεις ξανά τη σχέση σου με τον σύντροφό σου. Θα τα δώσεις όλα λοιπόν. Θα του προσφέρεις αγάπη. Θα εστιάζεσαι στα όμορφα πράγματά του. Και φυσικά χρειάζεται να τον θαυμάζεις. Δεν είναι δυνατόν να με έλξει ερωτικά κάποιος που δεν θαυμάζω. Αν έχεις πάψει να θαυμάζεις τον σύντροφό σου, τότε εκεί χρειάζεται να το χτίσετε μαζί. Άρχισε να του λες μπράβο. Άρχισε να αναγνωρίζεις όλα όσα κάνει, όσο μικρά και να είναι. Μα τι θα κάνω, θα του λέω συνέχεια μπράβο ακόμα και επειδή πήγε το πιάτο στο νεροχύτη, ας πούμε, λες και είναι 5χρονο. Ναι, λες και είναι 5χρονο. Δεν είναι όμως 5χρονο, όπως δεν είσαι και εσύ 5χρονο. Και εσύ την ίδια ανάγκη έχεις. Έχεις ανάγκη να σου λένε μπράβο, ακόμα και για τα μικρά. Σε κάνει και νιώθεις όμορφα. Αφού λοιπόν εσύ το έχεις ανάγκη, γιατί δεν το μοιράζεσαι? Γιατί γίνεσαι εγωίστρια και το κρατάς μονάχα για την πάρτι σου? Δώσ' το απλόχερα. Δώσε αποδοχή, δώσε θαυμασμό, δώσε αγάπη και πάνω απ' όλα παιχνίδι. Φτάνει με τη σοβαροφάνεια. Παίξτε μεταξύ σας. Παίξτε με τον όποιον τρόπο. Παίξτε επί τραπέζια. Κάντε πλάκες ο ένας στον άλλον. Φλερτάρετε. Δημιουργήστε πράγματα και καταστάσεις. Γίνε προκλητική. Βάλ' τον σε μία άλλη διάθεση. Είναι τελείως διαφορετικό να μπαίνει κάποιος στο σπίτι του και να ακούει ένα «Γεια». Και είναι τελείως διαφορετικό να μπαίνει κάποιος στο σπίτι του και να πηγαίνεις και να αρχίζεις «Καλώς το αγόρι μου». Πόσο χαίρομαι που ήρθες, αγαπάω, και να τον φιλιάσεις και να τον αγκαλιάζεις. Πόσο σου αλλάζει η διάθεση, όποια και αν είναι τα νεύρα σου, όπως και αν νιώθεις εκείνη την ώρα. Μπαίνεις σε ένα χώρο που κάποιος σε αγαπάει και το εκδηλώνει αυτό το πράγμα. Έχει χαρά όλο αυτό. Έχει αγάπη, έχει υποστήριξη, έχει θαυμασμό. Αυτά έχει ανάγκη ο άλλος. Έτσι όπως τα έχεις ανάγκη κι εσύ. Και φυσικά, χρειάζεται να χτίσεις την επικοινωνία σας. Όλα τα θέματα στο τραπέζι. Από το πιο μικρό. Τίποτα δεν θα περνάει κάτω από την πόρτα. Κάνει κάτι που σε ενοχλεί. Τώρα, συζήτησέ το. Κάνεις κάτι που τον ενοχλεί. Τώρα, θα στο συζητήσει. Δεν σημαίνει ότι θα αλλάξετε.
Σημαίνει ότι θα μπείτε ο ένας στη διαδικασία να κατανοήσετε τον άλλον, να επικοινωνήσετε τις ανάγκες και τα θέλω σας, αυτά που έχει η ψυχούλα σας μέσα. Και όταν αγαπάω τον άλλον, θέλω να του κάνω τα χατήρια. Μ' αρέσει, νιώθω εγώ όμορφα με αυτό. Πώς μπορώ λοιπόν να επικοινωνήσω με τον άλλον σωστά? Ορισμένα τρικάκια θα τα πω. Πρώτα απ' όλα, βάζε τον εαυτό σου στη θέση του άλλου. Αν εμένα μου συνέβαινε αυτό, πώς θα ένιωθα? Τι θα σκεφτόμουν? Πώς θα συμπεριφερόμουν? Αυτό θα σε βοηθήσει να έχεις μια μεγαλύτερη ενσυναίσθηση για αυτό που περνάει ο σύντροφός σου. Ίσως σε οδηγήσει να βρεις και λύσεις που θα του προτείνεις και μπορεί να του φανούν χρήσιμες. Έχε πάντα στο νου σου ότι όταν ο άλλος κάνει επίθεση, είτε πονά είτε φοβάται, το έχουμε πει άπειρες φορές και θα το πούμε άλλες τόσες. Όταν λοιπόν ο άλλος σου κάνει επίθεση, τι χρειάζεται να κάνεις εσύ? Ανάσα. Και μέτρα μέχρι το 5. Δεν αφορά εσένα. Εκείνη την ώρα ξεσπάει. Δεν μπορείς να επικοινωνήσεις με τον άλλον όταν είστε και οι δύο έξαλλοι και στα κόκκινα. Κράτα εσύ την ψυχραιμία σου. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Μπορεί να σταματήσεις εκεί τη συζήτηση και να πεις «Κατανοώ ότι σε αυτή τη στιγμή εκνευρισμένος. Ας σταματήσουμε εδώ και θα το συζητήσουμε λίγο αργότερα». Δεν είναι κακό αυτό το πράγμα. Ο στόχος είναι να επικοινωνήσεις, να φτιάξεις ξανά τη σχέση σου με αυτόν τον άνθρωπο. Το να χάσετε 2 λεπτά, 5 λεπτά, 2 μέρες για να λύσετε ένα ζήτημα από το να τσακωθείτε και να συγκρουστείτε είναι 1000 φορές καλύτερο. Όταν λοιπόν σου κάνει επίθεση, βαθιά ανάσα, μέτρα μέχρι το 5 και μετά πάντα. Στην ανάγκη, σταμάτα και την κουβέντα. Σε μία διαφωνία, σε μία σωστή επικοινωνία, ποτέ μη βγάλεις το δάχτυλο και κατηγορήσεις τον άλλον. Είναι τελείως διαφορετικό να πεις αυτό που έγινε ήταν χαζομάρα και τελείως διαφορετικό να πεις είσαι χαζός. Όταν λες είσαι χαζός, βγάζεις δάχτυλο, απευθύνεσαι στην ταυτότητα του άλλου. Και αυτό πονάει και σηκώνει επίθεση κατευθείαν. Αν πεις αυτό ήταν ηλιθιότητα, χαρακτηρίζω την πράξη, δεν χαρακτηρίζω τον άνθρωπο. Δεν σου λέω ότι είναι σωστό να πεις ότι αυτό ήταν ηλιθιότητα. Ωραία, αλλά και στην περίπτωση που γίνει και στην περίπτωση που το αναφέρεις και το πεις και σου ξεφύγει, δεν απευθύνεσαι στο άτομο. Ένα άλλο τρικάκι. Τι θα έκανες αν απέναντί σου είχες το παιδί σου? Πώς θα εξηγούσες σε έναν 5χρονο αυτό που θέλεις και έχεις ανάγκη? Πώς θα επικοινωνούσες μαζί του? Ξεκάθαρα, με απλά λόγια, εξηγώντας πώς νιώθεις, τι θέλεις, γιατί το θέλεις. Με ακριβώς τον ίδιο τρόπο μπορείς να επικοινωνήσεις με τον σύντροφό σου. Όταν εγώ είμαι ξεκάθαρος στο λόγο μου, όταν εγώ είμαι ξεκάθαρος στα συναισθήματά μου, όταν ζητάω αυτό που θέλω απλά και ξεκάθαρα θα πω πάλι, τότε μπορώ να το έχω. Ο άλλος θα με καταλάβει. Ο άλλος θα πάρει το μήνυμα που θέλω να του στείλω. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλάμε αναλυτικά. Πάρα πολύ χρησιμοποιούμε διάφορες εκφράσεις, κυρίως που είναι της μόδας στην εκάστοτε εποχή. Παράδειγμα, ο τύπος ήταν τούμπανο. Ωραία, τέλεια. Τι σημαίνει τούμπανο? Πάρα πολύ όμορφος ή μέσα στα ντρόγια? Για παράδειγμα, την άκουσα χτες. Δηλαδή, πέρασες άσχημα ή το απόλαυσες πάρα πολύ ή ήταν κάτι πάρα πολύ περίεργο που δεν είχες ξαναζήσει, ξαναβιώσει? Μην χρησιμοποιείς εκφράσεις. Άνοιγε το λόγο σου. Εξήγησε. Και φυσικά κάνε ξεκάθαρο το πώς νιώθεις. Το συναίσθημα είναι που μετράει. Το συναίσθημα είναι που δημιουργεί. Το συναίσθημα είναι που έλκει τις καταστάσεις. Αν εγώ πω είμαι θυμωμένη, αλλά δεν ξέρω ούτε εγώ η ίδια για ποιο λόγο έχω θυμώσει, τι να μου κάνει ο άλλος? Αν όμως ξέρω ότι με αυτή σου τη συμπεριφορά εγώ, δικό μου, νιώθω ότι με απορρίπτεις, τότε ο άλλος μπορεί να το κατανοήσει. Μπορεί να κάνει κάτι γι' αυτό. Μπορεί να σε βοηθήσει σε όλο αυτό. Και φυσικά ρώτα. Ρώτα χωρίς ντροπή. Τι φοβάσαι? Ότι θα σε κρίνει? Τόσα χρόνια είστε μαζί.
σε ξέρει. Δεν είναι κακό να ρωτάς. Εξήγησέ μου, δεν κατάλαβα. Και για να συνδέσω και αυτό που είπα πιο πάνω με τις εκφράσεις, είμαστε κάποια στιγμή με τον καλό μου, κάτι συζητάμε και έχει αρχίσει και εκνευρίζεται, γιατί είναι ένα θέμα που τον απασχολεί πάρα πολύ. Και κάποια στιγμή γυρίζω και λέω, δεν σε καταλαβαίνω. Και έγινε έξαλλος. Γιατί το δεν σε καταλαβαίνω το εισέπραξε ότι δεν ταυτίζομαι με την άποψή σου. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω τον τρόπο που σκέφτεσαι. Το πήρε έτσι. Ενώ εγώ κυριολεκτικά δεν καταλάβαινα. Έχοντας όμως τη γνώση, πήρα την ευθύνη. Γιατί με το που του λέω δεν σε καταλαβαίνω, γυρίζει και μου απαντάει, εάν δεν με καταλαβαίνεις δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσουμε. Κατάλαβα γιατί θύμωσε εκείνη την ώρα. Γιατί δεν ερμήνευσε σωστά την πρόταση που εγώ του είπα. Οπότε εκείνη τη στιγμή του λέω, όπα, μισό λεπτό, κυριολεκτό, δεν κατάλαβα τι μου εξηγούσες τόση ώρα. Εξήγησέ το μου πάλι. Δώστε μου αλλιώς, πες το μου με διαφορετικά λόγια. Αυτό του έστειλε πάρα πολλά μηνύματα. Νούμερο 1, ότι είμαι εκεί. Ότι δεν πετάει το μυαλό μου αλλού. Νούμερο 2, έχω ανάγκη να τον κατανοήσω. Θέλω να καταλάβω τον τρόπο που σκέφτεται για να μπορέσω να επικοινωνήσω μαζί του. Αμέσως ηρέμησε, πέσαν οι τόνοι, μου το εξήγησε με διαφορετικά λόγια, κατάλαβα και επικοινωνήσαμε υπέροχα. Αυτή είναι μερικά τρίκ για να μπορέσω να επικοινωνήσω πολύ καλύτερα και πολύ πιο εύκολα με τον σύντροφό μου. Και αφού χτίσω και την επικοινωνία μας λοιπόν, προχωρώ στο 4ο βήμα, το οποίο είναι να ξεκινήσω να βάζω όρια. Και δεν μπορώ να βάλω όρια από τη μία μέρα στην άλλη, κάθετα, απότομα και στα άκρα. Χρειάζεται και αυτό να χτιστεί σιγά σιγά. Όταν ο άλλος έχει συνηθίσει με μία συμπεριφορά επί 20 συναπτά έτη που είναι μαζί μου, το να αλλάξει τη συμπεριφορά του από τη μία μέρα στην άλλη δεν γίνεται. Είναι ανθρωπίνως αδύνατον. Χρειάζεται να σοκαριστεί με κάποιον τρόπο για να αλλάξει τόσο κάθετα μία συμπεριφορά. Δείτε το ας πούμε με κάτι που θέλεις να αλλάξεις ή να κόψεις, το τσιγάρο, για παράδειγμα, ή να ξεκινήσεις γυμναστική. Δεν το κάνεις. Χρειάζεται να το χτίσεις σιγά σιγά και βήμα βήμα. Δεν είναι δυνατόν να μην του έχω επιτρέψει 20 χρόνια να μπει στην κουζίνα και ξαφνικά να γυρίσω και να του πω «Από σήμερα θα πλένεις εσύ τα πιάτα». Θα με πάρει για τρελή και θα έχει και δίκιο. Βάζω λοιπόν τα όρια μου βήμα-βήμα και σιγά-σιγά. Ένα τη φορά. Και βάζω τα όρια μου σημαίνει τα τηρώ. Γιατί οι περισσότεροι τι κάνουμε? Βάζουμε όρια και με την πρώτη πίεση, με την πρώτη αντίσταση από τον άλλον, κάνουμε πίσω και τα νερούμε. Αυτό δεν κάνει καλό. Ούτε σε μένα, ούτε στον άλλον. Γιατί στον άλλον περνάει το μήνυμα ότι άστη να λέει τίποτα δεν θα γίνει. Και σε μένα περνάει το μήνυμα του δεν μπορώ, δεν είμαι ικανή, δεν μπορώ να με υπερασπιστώ, δεν αξίζω και όλα αυτά. Όχι. Μαθαίνω να βάζω όρια. Βήμα-βήμα και σιγά-σιγά. Και φυσικά, σεξ. Ερωτική σχέση χωρίς σεξ δεν γίνεται. Δεν νοείται. Ερωτική, έρωτας, σεξ. Τα περισσότερα ζευγάρια μετά από κάποια χρόνια, μέσα στην καθημερινότητα και τη συνήθεια, αρχίζουν και αραιώνουν τις φορές που κάνουν έρωτα. Τις φορές που βρίσκονται ως ζευγάρι. Αυτό χρειάζεται να αυξηθεί. Χρειάζεται να ξαναβρείτε το πάθος σας. Χρειάζεται να ξαναβρείτε τον έρωτά σας. Να αρχίσετε να γουστάρετε πάλι ο ένας τον άλλον. Να παίζετε. Κυρίως για ένα θηλυκό, όπου η ασφάλεια είναι πρωταρχική της ανάγκη. Και είναι πολύ σημαντικό κομμάτι για αυτήν ακόμα και στο κρεβάτι, ακόμα και στον έρωτα και στο σεξ. Χρειάζεται να χτίσει την ασφάλεια και ουσιαστικά πολλές φορές να ξαναγνωρίσει το σύντροφό της. Βασικά το κορμί της, να θυμηθεί το κορμί του συντρόφου της. Κυρίως αν έχουν πάρα πολύ καιρό να κάνουν έρωτα. Αυτό δεν μπορεί να γίνει από τη μία στιγμή στην άλλη. Δεν μπορεί να αποφασίσω εγώ σήμερα, ενώ έχουμε να κάνουμε έρωτα 3-4 χρόνια, ότι «Α, τι ωραία, εγώ ξεκινάω να φτιάχνω τις σχέσεις μας. Μωρό μου, πάμε να κοιμηθούμε μαζί απόψε». Δεν πρόκειται να γίνει. Αυτό χρειάζεται να χτιστεί σιγά-σιγά. Πρώτα χάδια,
Πρώτα τρυφερότητες. Θυμήσου την εποχή που φλερτάρατε ακόμα. Εκείνα ήταν τυχαίο, τα χάδια, τα υπονοούμενα, τις πόντες. Παίξε. Είσαι θηλυκό, το παιχνίδι είναι κομμάτι σου. Ξεκίνα να φλερτάρεις πάλι με τον σύντροφό σου. Ξεκίνα να τον προκαλείς. Βάλε τον έρωτα στη ζωή σου. Και τελευταίο, για να χτίσεις ξανά τη σχέση σου. Αύξησε τη σεξουαλικότητά σου. Σταμάτα να την έχεις κρυμμένη. Πέτα όλα τα σχισμένα ισόρουχα, τις ξεχυλωμένες μπλούζες. Κράτα μία που θα την αμβολαμβάνεις γιατί είναι η αγαπημένη σου. Δεν σου λέω να είσαι μέσα στο σπίτι, λες και είσαι έτοιμη να βγεις έξω, πανταβαμμένη, περιποιημένη, με τον ήχη φτιαγμένο, φρεσκοξυρισμένη και άψοχη. Όχι, αυτή δεν είναι η ζωή. Αλλά είναι τελείως διαφορετικό αυτό και είναι τελείως διαφορετικό το να έχεις να ξυριστείς, ας πούμε, όλο το χειμώνα. Ούτε σένα δεν σου αρέσεις έτσι. Είναι τελείως διαφορετικό να κάνεις το μπανάκι σου, να μοσχοβολάς, να είναι το μαλλί σου λουσμένο και τελείως διαφορετικό να είσαι λαδωμένη, λιγδωμένη, με λεκέδες πάνω στην μπλούζα γιατί μαγείρευες ή έτρωγες ή το οτιδήποτε και να θέλεις να νιώσεις μια ερωτική έλξη. Χτίσε λοιπόν τη σεξουαλικότητά σου. Τη σεξουαλικότητά σου, την αυτοπεποίθησή σου, την αγάπη για τον εαυτό σου, τη θηλυκότητά σου. Όλα αυτά μαζί θα σε βοηθήσουν να χτίσεις ξανά από το μηδέν τη σχέση με τον σύντροφό σου. Αυτό μπορεί να έχει δύο πιθανά αποτελέσματα. Ή ο σύντροφός σου θα αλλάξει και θα μπορέσετε να φτιάξετε τη σχέση έτσι όπως την ονειρεύεστε και τη θέλετε, ή θα φύγει. Αν φύγει, εσύ είσαι κερδισμένη. Και είσαι κερδισμένη όχι γιατί θα μείνεις μόνη σου, αλλά γιατί θα έχεις χτίσει τόσα πολλά πράγματα για τον εαυτό σου. Την αυτοπεποίθησή σου, τη θηλυκότητά σου, τη σεξουαλικότητά σου, την αγάπη για τον εαυτό σου, το πώς χρειάζεται να συμπεριφερθώ μέσα σε μία σχέση, πώς χτίζω μία σχέση και την κάνω μία υγιή σχέση, που θα είσαι έτοιμη για να βρεις τον επόμενο ερωτικό σύντροφο, που τα πράγματα θα γίνουν έτσι ώστε να μείνετε μαζί για πάντα. Μπορείς. Είμαι η Αγάπη Καλογύρου και σε περιμένω στον επόμενο καφέ μας.